Ο κόσμος έχει ξεμείνει από χώρο. Ενώ οι πόλεις επιδιώκουν να επεκταθούν στην ξηρά, η Κίνα έχει στρέψει το βλέμμα της στο μόνο όριο που έχει απομείνει, τον ωκεανό. Με μια επένδυση 14 δισεκατομμυρίων δολαρίων, έχει ξεκινήσει μια αποστολή που αψηφά τη λογική να κατασκευάσει έναν αεροδιάδρομο εκεί που υπήρχε μόνο ανοιχτή θάλασσα, ικανό να αντέξει τυφώνες, διάβρωση και την οργή του βυθού. Αυτή είναι η ιστορία της πιο τολμηρής υπερκατασκευής του 21ου αιώνα. Είναι δυνατόν να τυθασεύσουμε τον ωκεανό για να δημιουργήσουμε στεριά? Ετοιμαστείτε να το ανακαλύψετε. Ο χάρτης του αόρατου, βολταγωνογράφοντας το υποβρύχιο χάος. Κάθε μεγάλο μηχανικό έργο ξεκινά με ένα σχέδιο, με τη βεβαιότητα ότι γνωρίζουμε πάνω σε τι θα κατασκευαστεί. Αλλά τι συμβαίνει όταν η γη δεν υπάρχει και ο χώρος όπου πρέπει να ανεγερθεί η κατασκευή είναι μια άβυσσος από αλμυρό νερό και αέναο σκοτάδι? Ο πρώτος και πιο τρομερός εχθρός του πλωτού αεροδρομίου δεν ήταν ο ίδιος ο ωκεανός, αλλά η τύφλωση. Κάτω από τη φαινομενική μονοτονία των κυμάτων του κόλπου, ο βυθός είναι ένα τοπίο γεωλογικού χάους. Δεν είναι μια σταθερή πεδιάδα, αλλά ένας ύπουλος λαβύρινθος που αποτελείται από στρώματα μαλακής, κινούμενης λάσπης, κοιλότητες διαβρωμένες από αρχαία ρεύματα και θύλακες ειζημάτων τόσο ασταθείς όσο η κινούμενη άμμος. Το να χτίσει κανείς εδώ, στα τυφλά, θα ήταν το ισοδύναμο της ανέγερσης ενός ουρανοξύστη σε ναρκοπαίδιο. Η πρώτη μάχη, επομένως, ήταν μια μάχη για την όραση. Για να την κερδίσει, η Κίνα ανέπτυξε τον πιο προηγμένο στόλο ερευνητικών σκαφών, εξοπλισμένο με τεχνολογία που μετατρέπει τον ήχο σε εικόνες. Σόναρ πολλαπλών δεσμών. Φανταστείτε αυτά τα πλοία ως κολοσιαίες ατσάλινες νυχτερίδες, που εκπέμπουν εκατομμύρια ακουστικούς παλμούς ανά δευτερόλεπτο στα βάθη. Κάθε ηχητικό κύμα που χτυπά τον βυθό και επιστρέφει είναι ένα κομμάτι δεδομένων, ένα σημείο πληροφοριών. Επεξεργαζόμενοι εκατομμύρια από αυτές τις ηχό, οι ενσωματωμένοι υπολογιστές είναι σε θέση να υφάνουν έναν τρισδιάστατο χάρτη της αβύσσου με ανατριχιαστική ακρίβεια, όπου κάθε ανομαλία, κάθε σχισμή, κάθε βραχώδες ακροτήριο καταγράφεται με λεπτομέρεια χιλιοστού. Αυτός ο χάρτης της επιφάνειας του βυθού ήταν το πρώτο μεγάλο επίτευγμα, αλλά ήταν μόνο το εξώφυλλο του βιβλίου. Η πραγματική ιστορία, αυτή που θα καθόριζε την επιτυχία ή την καταστροφική αποτυχία του έργου, ήταν γραμμένη στις κρυφές σελίδες, στα χαμηλότερα στρώματα. Και για να την διαβάσει κανείς, απαιτήθηκε μια επιχείρηση σχεδόν αδιανόητης κλίμακας και σχολαστικότητας. Η διάνοιξη περισσότερων από 20.000 ερευνητικών γεωτρήσεων. Κάθε μία από αυτές τις γεωτρήσεις ήταν ένα κάθετο ταξίδι εκατοντάδων μέτρων μέσα από τη γεωλογική ιστορία του τόπου. Μεγάλες γεωτρήσεις εγκατεστημένες σε πλατφόρμες εξήγαγαν συνεχείς στήλες εδάφους, φέρνοντας στο φως δείγματα που αποκάλυπταν περιόδους ειζηματογένεσης, πίεσης και σύνθεσης. Ο κρίσιμος στόχος ήταν να εντοπιστούν και να χαρτογραφηθούν θύλακες υγροποιήσιμης λάσπης, ένας θανατηφόρος κίνδυνος. Αυτές οι τσέπες με μια υφή που μοιάζει με τζέλ θα μπορούσαν να συμπεριφέρονται σαν υγρό υπό την τεράστια στατική πίεση ενός αεροδιαδρόμου και τις δυναμικές κρούσεις των αεροσκαφών. Το μηχανικό τέρας, η βυθοπλαστική Tianqun και το ουράνιο τόξο της άμμου με την εχθρική περιοχή επιτέλους χαρτογραφημένη και κατανοητή, είχε έρθει η ώρα για την πιο τολμηρή δράση. Τη δημιουργία γης. Το ερώτημα ήταν μνημειώδες. Πού να βρεθούν τα δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα υλικού που χρειάζονται για να γεμίσουν ένα τμήμα ωκεανού στο μέγεθος μιας πόλης? Η μεταφορά του από την ξηρά με ατελείωτους στόλους φορτηγών θα ήταν μια άσκηση οικονομικής αναποτελεσματικότητας και παράλογης εφοδιαστικής. Η απάντηση για άλλη μια φορά ήρθε από τη θάλασσα. Για αυτή την τιτανομαχία, η Κίνα παρουσίασε τον μηχανικό πρωταθλητή της, την αυτοκινούμενη βυθοκόρο Tianqun, τη μεγαλύτερη και πιο ισχυρή του είδους της στον κόσμο. Αυτό το σκάφος δεν είναι ένα απλό πλοίο. Είναι μια πλωτή βιομηχανική πόλη, ένα κινητό εργοστάσιο δημιουργίας γης. Η δύναμή του έγκυται σε ένα ολοκληρωμένο σύστημα ελεγχόμενης και όμορφης βίας. Στην πλώρη του, μια κεφαλή κοπής, εξοπλισμένη με γιγάντιες φρέζες από χάλιβα υψηλής αντοχής, ικανές να συνθλίβουν και να κονιορτοποιούν τον βράχο του βυθού με την ίδια ευκολία που ένα κουτάλι ανακατεύει παγωτό. Αυτό το κατακαιρματισμένο υλικό, ένα πυκνό μείγμα βράχου, άμμου και θαλασσινού νερού, αναρροφάται αμέσως μέσω ενός εντυπωσιακά μεγάλης διαμέτρου σωλήνα από απίστευτα ισχυρές αντλίες. Αλλά το πραγματικό θέαμα, το διακριτικό χαρακτηριστικό αυτής της λειτουργίας, συμβαίνει κατά την εκτόξευση. Μέσω ενός υδραυλικού κανονιού τοποθετημένου σε άρθρωτο βραχίωνα, η βυθοκόρος εκτοξεύει αυτό το επίγειο ρευστό σε μεγάλη απόσταση. Αυτή η τεχνική, γνωστή ως ουράνιο τόξο άμμου, προσφέρει μια από τις πιο σουρεαλιστικές εικόνες της σύγχρονης μηχανικής. Βλέποντας το από μακριά, το Tianqun φαίνεται να ζωγραφίζει τον ουρανό με ένα συμπαγές, συνεχές ουράνιο τόξο, μια πολύχρωμη γέφυρα από χώμα και νερό που εκτείνεται εκατοντάδες μέτρα πριν πέσει στην περιοχή υγειονομικής ταφής. Η ομορφιά, ωστόσο, κρύβει έναν εξαιρετικά ακριβή επιστημονικό υπολογισμό. Η εκτόξευση του μείγματος από αυτό το ύψος και απόσταση δεν είναι αυθαίρετη.
Κατά τη διάρκεια της τροχιάς τους στον αέρα, οι κόκκι της άμμου και των σωματιδίων βράχου που προωθούνται από τη βαρύτητα και τον άνεμο αναδιατάσσονται φυσικά και ταξινομούνται. Οι λεπτότεροι κόκκι τείνουν να ταξιδεύουν πιο μακριά, ενώ οι βαρύτεροι πέφτουν νωρίτερα. Αυτή η διαδικασία, σε συνδυασμό με την ενέργεια της πρόσκρουσης στην επιφάνεια του νερού ή στο ήδη αναποτιθέμενο υλικό, δημιουργεί προκαταρκτική συμπίκνωση και μια ομοιογενή κατανομή που θα ήταν αδύνατο να επιτευχθεί απλώς με την απόρριψη του υλικού από έναν πλωτό πλωτήρα. Επιπλέον, επιτρέπει την εναπόθεση του φορτίου στα στρώματα γεωφάσματος χωρίς να τα καταστρέφει με το συγκεντρωμένο βάρος μιας άμεσης μαζικής εκφόρτωσης. Η χωρητικότητα του Τιανκούν είναι τόσο κολοσιαία που μπορεί να δημιουργήσει, σε μία μόνο εργάσιμη ημέρα, μια αναδυόμενη επιφάνεια ισοδύναμη με πολλά επαγγελματικά γήπεδα ποδοσφαίρου, κτίζοντας με ζέλε το γεωτεχνικό σάντουιτς. Ωστόσο, η δημιουργία ενός νησιού είναι μόνο η πρώτη πράξη. Η διατήρησή του στη μέση ενός ωκεανού που ασκεί συνεχή πίεση και επιδιώκει να ανακτήσει αυτό που δικαιωματικά του ανήκει είναι η αιώνια πρόκληση. Η απόρριψη βουνών άμμου σε έναν βυθό από μαλακή λάσπη είναι μια συνταγή για καταστροφή. Θα ήταν σαν να προσπαθείς να χτίσεις ένα κάστρο σε ένα πιάτο ζελέ. Με την πάροδο του χρόνου, το βάρος της ίδιας της άμμου θα βυθιζόταν στη λάσπη, δημιουργώντας ένα χαοτικό μείγμα και απρόβλεπτη καθίζηση που θα κατέστρεφε οποιαδήποτε κατασκευή. Για να αποφύγουν αυτή τη μοίρα, οι μηχανικοί στράφηκαν σε μια αρχή εξαιρετικά απλή στην ιδέα, αλλά μνημειώδη στην εκτέλεση: το γεωτεχνικό σάντουιτς. Το πρώτο στρώμα αυτού του σάντουιτς, σε άμεση επαφή με τη θαλάσσια λάσπη, είναι ένα θαυματουργό υλικό της σύγχρονης πολιτικής μηχανικής, το γεωύφασμα. Φανταστείτε μια κουβέρτα ή ένα φύλλο εξαιρετικής αντοχής, υφασμένο από πολυμερή υψηλής αντοχής, αλλά διαπερατό από το νερό. Η λειτουργία του είναι διπλή και κρίσιμη. Πρώτον, λειτουργεί ως διαχωριστικό φράγμα, εμποδίζοντας φυσικά τους νεοαποτιθέμενους κόκκους άμμου να αναμειχθούν με τα λεπτά ιξώδη σωματίδια της υποκείμενης λάσπης. Δεύτερον, επιτρέποντας το νερό να διέρχεται, αλλά όχι στα στερεά, διευκολύνει την αποστράγγιση και τη συμπίκνωση του εδάφους από κάτω, μειώνοντας την πίεση των πόρων και αυξάνοντας τη συνολική σταθερότητα, αλλά ένα φύλλο, όσο ισχυρό κι αν είναι, δεν μπορεί να υποστηρίξει το βάρος ενός νησιού από μόνο του. Πάνω σε αυτό το διαχωριστικό στρώμα χτίζεται ο σκελετός της νέας γης, ένα στρώμα από μεγάλους ογκόλιθους. Αυτές δεν είναι απλές πέτρες, είναι επιλεγμένα θραύσματα βράχου, μερικά με όγκο συγκρίσιμο με αυτόν ενός φορτηγού, τοποθετημένα μεθοδικά για να σχηματίσουν ένα τραχή μεταβατικό στρώμα υψηλής τριβής. Εδώ βρίσκεται η κομψή επιστήμη της λύσης. Τα πετρώματα, με τις αιχμηρές άκρες και τις ακανόνιστες επιφάνειες, παρέχουν τεράστια αντίσταση στην πλευρική μετατόπιση. Η άμμος που στη συνέχεια χύνεται στην κορυφή δεν καθιζάνει σε μια λία επιφάνεια, αλλά μάλλον αλληλοσυνδέεται, εφαρμόζοντας τα κενά και περιβάλλοντας τα μπλοκ, δημιουργώντας μια σύνθετη μάζα όπου η τριβή μεταξύ του βράχου και της άμμου και μεταξύ των ίδιων των συμπιεσμένων κόκκων άμμου δημιουργεί μια συνεχτική δομή. Το βράχο παρέχει σκελετική αντοχή και αντοχή σε διάτμιση. Η άμμος μόλις συμπιεστεί παρέχει το μεγαλύτερο μέρος της πλήρωσης και εξασφαλίζει ομοιόμορφη μεταφορά φορτίου. Μαζί, στο διαχωριστικό γεώφασμα, σχηματίζουν μια σύνθετη βάση που κατανέμει το τεράστιο βάρος της μελλοντικής υποδομής σε μια πολύ μεγαλύτερη περιοχή του μαλακού βυθού, μειώνοντας την πίεση σε αυτήν σε επίπεδα που μπορεί να αντέξει. Σκληρύνση της άμμου, η μαχή της δονητικής συμπυκνώσης. Με το νησί να σχηματίζεται και τον σκελετό του από βράχο και γεώφασμα στη θέση του, είχε επιτευχθεί ένα ορόσημο. Υπήρχε συμπαγές έδαφος εκεί που πριν υπήρχε μόνο νερό. Αλλά ο όρος συμπαγής είναι σχετικός. Αυτή η νεογέννητη γη, παρά τον επιβλητικό της όγκο, ήταν ουσιαστικά μια χαλαρή κοκκώδης μάζα, ένας τεράστιος σωρός άμμου και χαλικιού κορεσμένος με θαλασσινό νερό και παγιδεύοντας φυσαλίδες αέρα στους αμέτρητους πόρους της. Η δύναμή της ήταν παραπλανητική. Μπορούσε να στηρίξει το βάρος ενός ατόμου, ακόμη και ενός βαρέως οχήματος, αλλά κάτω από το συγκεντρωμένο δυναμικό φορτίο ενός εμπορικού αεροσκάφους μεγάλης εμβέλειας, το οποίο μπορεί εύκολα να ζυγίζει περισσότερους από 300 τόνους κατά την προσγείωση, αυτό το έδαφος θα συμπεριφερόταν σαν βρεγμένη άμμος παραλίας. Θα υποχωρούσε, θα παραμορφωνόταν και θα κατέρεε, με καταστροφικές συνέπειες. Η πρώτη ύλη ήταν εκεί, αλλά τώρα έπρεπε να μετατραπεί, να σφυριλατηθεί σε ένα υλικό με προβλέψιμες και εξαιρετικές μηχανικές ιδιότητες. Αυτή η αλχημική διαδικασία σε γεωλογική κλίμακα επιτυγχάνεται μέσω μιας τεχνικής που ονομάζεται δονητική επίπλευση ή βαθιά δονητική συμπίκνωση. Η ζωντανή θεώρια, έξυπνο οι κυματοθράουστες, με το νησί εδραιωμένο και σταθερά εδραιωμένο, η νέα περιοχή αντιμετώπισε τον πρώτο δηλωμένο εξωτερικό εχθρό της,
την άκαμπτη μανία του ανοιχτού ωκεανού. Ένα αεροδρόμιο σε μια τέτοια τοποθεσία δεν είναι μια στατική κατασκευή. Είναι ένα φρούριο που πολιορκείται μόνιμα από έναν στρατό νερού, ανέμου και αλατιού. Οι τροπικές καταιγίδες και οι τυφώνες της περιοχής είναι ικανοί να δημιουργήσουν τέρατα υδραυλικής ενέργειας, κύματα ύψους άνω των 10 μέτρων που προσκρούουν με δύναμη χιλιάδων τόνων ανά τετραγωνικό μέτρο. Αντιμέτωποι με αυτήν την απειλή, η διαίσθηση μπορεί να οδηγήσει στην κατασκευή ενός τεράστιου, ψηλού και αδιαπέραστου τσιμεντένιου τείχου, αλλά στην παράκτια μηχανική, η διαίσθηση ενός άκαμπτου τείχου είναι μια συνταγή για μακροπρόθεσμη αποτυχία. Ένα κάθετο ανάχωμα παρουσιάζει μια επίπεδη επιφάνεια στην οποία τα κύματα συγκρούονται με όλη τους την κινητική δύναμη. Αυτή η ενέργεια δεν εξαφανίζεται. Ανακλάται δημιουργώντας καταστροφικές αναταράξεις στη βάση του που υπονομεύουν τα θεμέλια ή μετατρέπεται σε τεράστια πίεση που επανάληψη μετά την επανάληψη τελικά βρίσκει και εκμεταλλεύεται το αδύναμο σημείο της κατασκευής. Η λύση, λαμπρή στη σύλληψή της, δεν προήλθε από την ακαμψία, αλλά από την έξυπνη διάλυση, από την ελεγχόμενη παράδοση. Αυτή η λύση έχει μια συγκεκριμένη και παράξενη μορφή. Το τετράποδο δεν είναι απλά τσιμεντένια μπλοκ, είναι γλυπτά υδροδυναμικής μηχανικής, μάζες αρκετών τόνων σε σχήμα τετράπλευρου αστεριού, σαν γιγάντια ζάρια της φύσης. Η ιδιοφυΐα τους έγκυται στη χαοτική γεωμετρία τους. Όταν ένα ισχυρό κύμα συγκρούεται με έναν τοίχο που αποτελείται από χιλιάδες από αυτά τα στιβαγμένα τετράποδα, δεν βρίσκει επιφάνεια πάνω στην οποία να εξαπολύσει την κρούσή του. Αντίθετα, η μάζα του νερού κατακερματίζεται αμέσως, διαιρείται και διοχετεύεται βίαια ανάμεσα στα περίπλοκα κενά και τα κανάλια που σχηματίζονται από τους αλληλοσυνδεόμενους βραχίονες των κομματιών. Μέσα σε αυτόν τον τσιμεντένιο λαβύρινθο, τα πλέον διαιρεμένα ρεύματα νερού αναγκάζονται να συγκρουστούν μεταξύ τους από πολλαπλές κατευθύνσεις. Αυτό το εσωτερικό σοκ ακυρώνει δραστικά την κινητική ενέργεια του κύματος, μετατρέποντας μια συνεκτική και καταστροφική δύναμη κρούσης σε έναν σχετικά ακίνδυνο στρόβιλο αφρού και φυσαλίδων που τελικά φιλτράρεται και αποστραγγίζεται. Ο μυστικός πόλεμος, καταπολέμηση του καρκίνου του αλάτιου, ενώ τα τετράποδα διεξάγουν έναν ορατό πόλεμο ενάντια στα κύματα, μια πολύ πιο ύπουλη, αργή, αλλά εξίσου θανατηφόρα μάχη δίνεται σε μικροσκοπική κλίμακα σε κάθε πόρο, κάθε ρογμή, κάθε χαλίβδινη ράβδο που είναι ενσωματωμένη στο σκυρόδεμα. Ο εχθρός είναι πανταχού παρόν και αδυσόπιτος, το θαλασσινό αλάτι. Στο θαλάσσιο περιβάλλον, τα σωματίδια αλατιού δεν είναι απλώς ένα καρύκευμα. Είναι ένας διαβρωτικός παράγοντας με καταστροφική αποτελεσματικότητα. Μεταφερόμενα από τον άνεμο σε θαλασσινά σπρέι ή διαλυμένα σε πιτσίλισμα νερού, αυτά τα σωματίδια διεισδύουν στις αναπόφευκτες μικρορογμές του σκυροδέματος, όσο πυκνό κι αν είναι. Μόλις εισέλθουν στο εσωτερικό, βρίσκουν την λία τους, τις χαλίβδινες ράβδους οπλισμού που παρέχουν αντοχή σε εφελκισμό στις κατασκευές. Κατά την επαφή με τον χάλιβα και παρουσία υγρασίας και οξυγόνου, το αλάτι ξεκινά και επιταχύνει εκθετικά την ηλεκτροχημική διαδικασία οξύδωσης. Η προκύπτουσα σκουριά δεν είναι αισθητικό πρόβλημα, είναι ένας δομικός καρκίνος. Ο διάδρομος που σκέφτοτάει, ελαστική άσφαλτος και νευρικοί αισθητήρες. Σε αυτό το οχυρωμένο νησί, προστατευμένο από τους εξωτερικούς και εσωτερικούς εχθρούς του, υψώνεται το κεντρικό στοιχείο, ο λόγος ύπαρξης ολόκληρου του εγχειρήματος, ο διάδρομος. Αλλά αυτός δεν είναι ένας συνηθισμένος διάδρομος, χτισμένος σε έδαφος που παρά τη συμπίκνωση βιώνει μικροσκοπικές αλλά συνεχείς υπολοιματικές καθιζήσεις κατά τα πρώτα χρόνια του. Ο διάδρομος δεν μπορεί να είναι μια άκαμπτη πλάκα. Ένα συμβατικό οδόστρωμα θαράγιζε κάτω από τις απειροελάχιστες διαφορικές κινήσεις του εδάφους, δημιουργώντας ανομαλίες επικίνδυνες για την προσγείωση αεροσκαφών σε υψηλές ταχύτητες. Η λύση είναι ένα υλικό που συνδυάζει την αντοχή με την ικανότητα ελεγχόμενης παραμόρφωσης, τροποποιημένη με πολυμερή άσφαλτος. Αυτή η υψηλής τεχνολογίας άσφαλτος ενσωματώνει ελαστομερή πολυμερή στο μείγμα της, δίνοντάς της εξαιρετικές ελαστικές ιδιότητες. Μπορεί να κάμπτεται ελαφρώς, να απορροφά τάσεις και να ανακτά το σχήμα της χωρίς να ραγίζει. Προσαρμοζόμενοι στις μικρές κινήσεις του νησιού σαν ένα εύκαμπτο δέρμα σε ένα ζωντανό οργανισμό. Ωστόσο, το πραγματικό άλμα στο φουτουριστικό δεν βρίσκεται μόνο στην επιφάνεια, αλλά και σε αυτό που βρίσκεται από κάτω και στον τρόπο που είναι τοποθετημένο. Η επίστρωση αυτού του διαδρόμου είναι μια άσκηση εξαιρετικής ακρίβειας. Τα μηχανήματα οδοστρώματος καθοδηγούνται από υπερσύγχρονα συστήματα δορυφορικής πλοήγησης σε συνδυασμό με λέιζερ αναφοράς, τα οποία διασφαλίζουν ότι το διαμήκες και εγκάρσιο προφίλ του διαδρόμου προσγείωσης-απογείωσης μήκους 4 χιλιόμετρων έχει σχεδόν τέλεια επιπεδότητα, με ανοχές που δεν υπερβαίνουν τα 3 χιλιοστά σε κανένα σημείο. Αλλά η μηχανική δεν σταματά στην κατασκευή. Επεκτείνεται στη συνεχή παρακολούθηση. Μέσα στα στρώματα του οδοστρώματος είναι ενσωματωμένο ένα πυκνό δίκτυο αισθητήρων οπτικών ινών. Αυτοί οι αισθητήρες, τόσο λεπτοί όσο μια τρίχα, λειτουργούν ως το νευρικό σύστημα του διαδρόμου. Είναι ικανοί να μετρούν με εξαιρετική ευαισθησία παραμέτρους όπως η τάση, η παραμόρφωση, η θερμοκρασία και κυρίως η καθίζηση.
Το αεροδρόμιο υφάλων, συμφιλίωση με το οικοσύστημα. Η κατασκευή μιας μεγακατασκευής αυτού του μεγέθους στη μέση της θάλασσας αναπόφευκτα αντιπροσωπεύει μια μαζική εισβολή σε ένα ευαίσθητο και πολύπλοκο οικοσύστημα. Η βυθοκόρηση, η απόρριψη ειζημάτων, τα αλλοιωμένα ρεύματα και η απλή φυσική παρουσία του νησιού θα μπορούσαν να έχουν καταστροφικές επιπτώσεις στη γύρω θαλάσσια ζωή, ασφυξία των κοραλιογενών υφάλων, καταστροφή λιβαδιών θαλάσσιας χλώης και εκδίωξη των πληθυσμών των ψαριών. Έχοντας πάρει οδυνηρά μαθήματα από προηγούμενα έργα που έπρεπε να ανασταλούν λόγω των περιβαλλοντικών τους επιπτώσεων, η Κίνα ενσωμάτωσε μια φιλοσοφία πράσινης δόμησης σε αυτό το αεροδρόμιο, επιδιώκοντας όχι μόνο να ελαχιστοποιήσει τις ζημιές, αλλά και να δημιουργήσει οικολογικά ωφέλη. Η πρώτη γραμμή άμυνας κατά την κατασκευή ήταν η ανάπτυξη τεράστιων φραγμάτων ειζημάτων. Αυτά είναι πλωτά φράγματα με ποδιές που βυθίζονται αρκετά μέτρα κάτω από την επιφάνεια, σχηματίζοντας ένα προσωρινό περίβλημα γύρω από τις πιο ενεργές περιοχές εργασίας. Η λειτουργία τους είναι να συγκρατούν τα αιωρούμενα ειζήματα που παράγονται από την βυθοκόρηση και την υγειονομική ταφή, εμποδίζοντας τα να διασκορπιστούν και να καλύψουν τα ευαίσθητα γύρω οικοσυστήματα. Αλλά το πιο καινοτόμο και οραματικό μέτρο ενσωματώνεται στην ίδια τη μόνιμη υποδομή. Οι μηχανικοί επανασχεδίασαν ενιολογικά τους κυματοθράφστες των τετράποδων. Αντί να είναι απλώς αμυντικά μπλοκ, σχεδιάστηκαν επίσης ως τεχνητά ενδιαιτήματα. Οι επιφάνειες των τετραπόδων είχαν ειδική υφή για να ενθαρρύνουν την προσκόλληση των προνυμφών των θαλάσσιων οργανισμών. Κοιλότητες και κοιλότητες διαφόρων μεγεθών δημιουργήθηκαν μεταξύ των κομματιών κατά την τοποθέτησή τους, προσομοιώνοντας τα φυσικά καταφύγια ενός βραχώδους υφάλου. Με την πάροδο του χρόνου, αυτά τα φαινομενικά αδρανή μπλοκ από σκυρόδεμα ξεκινούν μια διαδικασία βιολογικού απικισμού. Τα φύκια είναι τα πρώτα που προσκολλώνται. Ακολουθούμενα από μύδια, στρίδια και άλλα μαλάκια. Αυτοί οι οργανισμοί, με τη σειρά τους, προσελκύουν μικρά ψάρια και καρκινοειδή. Τελικά, σε κατάλληλα νερά, ακόμη και κοράλια μπορούν να εγκατασταθούν. Αυτό που κάποτε ήταν ένα αμυντικό φράγμα μετατρέπεται έτσι σε έναν ζωντανό τεχνητό ύφαλο, ένα νέο hotspot θαλάσσιας βιοποικιλότητας. Αυτός ο ύφαλος όχι μόνο μετριάζει την απώλεια ενδιατημάτων, αλλά σε πολλές περιπτώσεις μπορεί ακόμη και να δημιουργήσει μεγαλύτερη βιομάζα από ό,τι υπήρχε προηγουμένως. Το αεροδρόμιο με αυτόν τον τρόπο δεν καταλαμβάνει απλώς χώρο στον ωκεανό. Αλληλεπιδρά με αυτόν, ενισχύοντας τη ζωή ακριβώς κάτω από τους διαδρόμους προσγείωσης-απογείωσης. Αποτελεί ένα ισχυρό σύμβολο μιας νέας εποχής μηχανικής, όπου οι υποδομές στοχεύουν να μην αποτελούν μια ουλή στο τοπίο, αλλά ένα νέο όργανο ενσωματωμένο στο οικοσύστημα, αποδεικνύοντας ότι η τεχνολογική πρόοδος και η περιβαλλοντική αναγέννηση δεν είναι αντίθετες δυνάμεις, αλλά μπορούν να σχεδιαστούν ώστε να συγκλίνουν. Ο φάρος στην καταιγίδα, τερματικός στάθμος, πύργος και συστήματα καθοδηγήσης, με το νησί προστατευμένο, τον έξυπνο διάδρομο στη θέση του και το οικοσύστημα αποκατεστημένο, το αεροδρόμιο χρειάζεται τον λειτουργικό του εγκέφαλο και καρδιά, τον τερματικό σταθμό επιβατών και τον πύργο ελέγχου. Ωστόσο, η κατασκευή αυτών των υπερυψωμένων κατασκευών στην ανοιχτή θάλασσα παρουσιάζει μια μοναδική και συνεχή πρόκληση. Τον άνεμο, μακριά από οποιοδήποτε χερσαίο εμπόδιο που επιβραδύνει την ταχύτητά του, το νησί εκτίθεται σε ανέμους τυφώνα που μπορούν να ξεπεράσουν τα 200 χιλιόμετρα την ώρα κατά τη διάρκεια τυφώνων. Μια συμβατική κατασκευή θα υφίστατο τεράστιες δυναμικές πιέσεις που θα έθετε σε κίνδυνο την ακεραιότητά της και την άνεση του εσωτερικού της. Η αρχιτεκτονική απόκριση ήταν εμπνευσμένη από τη βιομίμηση. Ο τερματικός σταθμός του αεροδρομίου, για παράδειγμα, σχεδιάστηκε με ένα οργανικό σχήμα που θυμίζει τη σιλουέτα ενός διαβολόψαρου εν πτήση. Αυτή η κυματιστή αεροδυναμική μορφή δεν είναι μια αισθητική ιδιοτροπία. Είναι ένας υδροδυναμικός υπολογισμός που εφαρμόζεται στον αέρα. Η καμπυλότητα της οροφής επιτρέπει στους ανέμους υψηλής ταχύτητας, αντί να συγκρούονται με τοπικά με μια επίπεδη πρόσωψη, να γλιστρούν ομαλά στην επιφάνεια, μειώνοντας δραστικά το φορτίο ανέμου στη δομή και ελαχιστοποιώντας τις αναταράξεις και τις δονήσεις στο εσωτερικό. Ο πύργος ελέγχου, ο φάρος από τον οποίο συντονίζεται κάθε κίνηση, αντιμετωπίζει την ίδια πρόκληση ακόμη πιο κρισιμότερα, δεδομένου του λεπτού υπερυψωμένου προφίλ του. Όταν το πρώτο αεροπλάνο προσγειωθεί στον διάδρομο προσγείωσης αυτού του πλωτού αεροδρομίου, δεν θα είναι απλώς μια προσγείωση. Θα είναι η επιβεβαίωση ότι ένα κομμάτι άγριου ωκεανού έχει τιθασευτεί όχι μέσω ομής βίας, αλλά μέσω βαθιά πολυεπίπεδης νοημοσύνης. Από την ακριβή κατανόηση του υποβρύχιου χάους μέχρι τη δημιουργία ενός υφάλου κάτω από τα θεμέλια του, αυτό το έργο επαναπροσδιορίζει τα όρια του τι είναι δυνατό. Μας δείχνει ότι η μεγαλύτερη πρόκληση της σύγχρονης μηχανικής δεν είναι απλώς να χτίζει υψηλότερα ή μεγαλύτερα, αλλά να το κάνει σε μέρη όπου η φύση είναι πιο εχθρική και να το κάνει με μια ανθεκτικότητα που να αλληλεπιδρά με τις δυνάμεις του πλανήτη αντί να επιβάλλεται σε αυτές. Η κατάκτηση δεν αφορά πλέον την επικράτεια, αλλά την ίδια την αδυναμία.